Καλησπέριζω και μπαίνω κατευθείαν στο ψητό. Σήμερα είμαστε εδώ για ένα ακόμα myth busting. Σήμερα έχουμε φέρει 2 κουτάρες, 2 υπέρτατα κουτιά. Τα πιο άσχημα κουτιά που βρήκα στην αγορά, τα οποία είναι αυτά. Έχω φέρει ένα. Συγγνώμη κύριε Σάιντακ. Συγχωρείτε. Ένα κακάσχημο Annihilate EX Box και ένα κακάσχημο Mimikyu EX Box. Τώρα θα μου πείτε τράγαλε, ποιο το νόημα. Και θα σου πω. Λοιπόν, φήμες λένε πως ό,τι πιο άσχημο φτιάχνει η Pokemon Company βάζει μέσα pulls. Βάζει μέσα δυνατές κάρτες. Αυτός ο μύθος ισχύει και για πιο παλιά και καλά έτσι, και καλά δεν επιβεβαιώνουμε. Θα δούμε σήμερα στο myth busting άμα θα επιβεβαιωθεί ο μύθος ή όχι. Ο μύθος έλεγε πως όσο πιο άσχημο είναι ένα κουτί, τόσο καλύτερα pulls δίνει. Οπότε έψαξα και βρήκα τα πιο άσχημα κουτιά που κυκλοφορούν αυτή τη στιγμή στην αγορά. Κατά τη γνώμη μου είναι αυτά τα δύο. Τώρα θα μου πεις το Mimikyu. Το Mimikyu. Είναι το Mimikyu, δεν μ' αρέσει ρε φίλε, το θεωρώ άσχημο. Το κουτί είναι άσχημο, δεν έχει κάτι όμορφο. Επίσης έχει πρόμο Mimikyu EX και Houndstone. Και όχι ούτε καν Houndstone. Γκρίβαρντ έχει τη μικρή μορφή. Και εννοείται το Annihilate που είναι από μόνο του άσχημο Pokemon, άσχημο κουτί, μικρό κουτί, Primeape και Monkey Promo. Δηλαδή, χέσε μέσα φίλε. Ό,τι πιο άσχημο το βρήκα και το έφερα. Οπότε πάμε να τα ανοίξουμε και να δούμε αν ο κανόνας θα επιβεβαιωθεί. Ξαναλέω πως ο κανόνας λέει ότι όσο πιο άσχημο, τόσο καλύτερα τα hits. Τόσο καλύτερα τα pulls. Οπότε πάμε να δούμε τι κρύβουν αυτές εδώ οι κουτάρες. Και καλά μέσα. Λοιπόν, θα ξεκινήσω με το πιο άσχημο κατά τη γνώμη μου και πιο μικρό, το οποίο είναι ένα Annihilate EX κουτί. Περίμενε. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με το πρώτο κουτί, το οποίο είναι και το πιο άσχημο. Είναι ένα Annihilate, είναι μικρό, είναι άσχημο. Και πάμε από πίσω να δούμε τι λέει. Λοιπόν, λέει ότι έχει τις promo, έχει 4 μπουστέρια μέσα. Έχει και ένα κωδικό. Τώρα θα μου πεις, εντάξει, είναι όμορφο. Ρε φίλε, υπάρχει έστω ένας εκεί έξω που το βρίσκει όμορφο? Αν υπάρχεις, γράψε μου ένα σχόλιο και πες μου εγώ τετράγαλε, δεν το βρίσκω άσχημο. Τέλος πάντων, λοιπόν, το κουτί θα σκιστεί εντελώς. Γιατί έτσι, συνήθως δεν συνηθίζω να τα σκίζω, να τα αποτελειώνω, αλλά αυτό το κουτί του αξίζει γιατί είναι χάλια. Επομένως, φεύγουν εδώ πέρα τα πλαστικά μαζί με τα χαρτόνια, βγάζουμε έξω τα 4 μπουστέρια, βγάζουμε και τις promo έξω μαζί με τον κωδικό. Και ας δούμε τι έχει μέσα το κουτί. Έχει ένα Paldea Evolved, το οποίο έχει την glue απ' έξω. Έχει ένα Lost Origin, το οποίο έχει Gardevoir. Paldea Evolved ξανά με Meowscarada και ένα Scarlet και Violet. Αυτά είναι τα μπουστέρια. Και η promo είναι ένα Annihilate EX απλό, ένα Primeape που γυαλίζει. Και εδώ πέρα βλέπουμε ότι έχει και το ένα από τα, πώς λέγονται, από τις πύλες για τα θρυλικά, για τα treasures πώς λέγονται. Και από πίσω έχουμε και ένα Monkey. Οπότε θα βάλω έτσι με αυτή τη σειρά εδώ πέρα τις promo καρτούλες και χωρίς άλλη καθυστέρηση ξεκινάμε το άνοιγμα να δούμε αν τα 4 μπουστέρια έχουν κάτι μέσα που να αξίζει η ασχήμια αυτού του κουτιού. 1, 2, 3, 4 για το cartridge γιατί είναι παλιό set, είναι Lost Origin. Και πάμε να δούμε τι έχει μέσα. Ξεκινάμε με μια Fire Energy, συνεχίζουμε με Mien Show όπως λέγεται, Lake Acuity, Lumineon, Mien Fu, Lidleo, Gastly, Hisuian Zorua, Ducklet, Electrike στο reverse και από πίσω έχουμε ένα απλό Buffalant Non-Holographic. Ναι, ξέχασα ότι αυτά τα set δεν έχουν καν holo μέσα, οπότε ούτε καν holo. Οπότε, επόμενο μπουστέρι με Paldea Evolved και την glue στην βιτρίνα. Κωδικός φεύγει, ενέργεια φεύγει είναι μία ηλεκτρισμού και πάμε να δούμε τι έχει αυτό μέσα. Δεύτερο μπουστέρι λοιπόν από το Annihilate EX κουτί και ξεκινάμε με Paldean Hooper. Ένας Pikachu που παίζει να είναι και η καλύτερη κάρτα που θα τραβήξουμε από εδώ μέσα, τέλος πάντων. Kufant, Krogank, Grafai Ai, Pinchurchin, Svelus, Grusa γιατί είναι αγόρι, όσο και αν μου φαίνεται περίεργο, στο πρώτο reverse. Vatrel στο δεύτερο reverse και από πίσω έχουμε ένα Pikachu EX. Οκ, αυτό κάτι είναι. Δεν είναι τίποτα τρελό, αλλά είναι ένας Pikachu και είναι EX. Εντάξει, αν ήταν κάποιο άλλο EX, προφανώς δεν θα με ενθουσιάζει τόσο πολύ, αλλά είναι Pikachu, οπότε θα μπει εδώ πέρα και μάλλον θα μπει και στη συλλογή μου με Pikachu κάρτες. Οπότε, έχουμε φτάσει στη μέση. Πάμε για τρίτο από τα 4 μπουστέρια του κουτιού. Φεύγει το σκουπίδι, φεύγει ο κωδικός, φεύγει η ενέργεια η οποία είναι Water. Και πάμε να δούμε τι έχει εδώ μέσα το δεύτερο Paldea Evolved μπουστέρι. Λοιπόν, Magnemite, Fallings, Combi, Chicklepuff, Electrode, Grafai Ai, Pinchurchin και νιώθω ότι κάτι γίνεται reverse με πριν γιατί πάλι τις ίδιες κάρτες τραβούσαμε. Pinchurchin στο πρώτο reverse, Speedops στο δεύτερο reverse και από πίσω ένα Tinkaton Holo. Οκ.
Μέχρι στιγμής το κουτί είναι trash. Είναι πολύ trash. Δεν έχει τίποτα μέσα. Και το νιώθω, το βλέπω, το διαισθάνομαι, το μυρίζομαι ότι έτσι θα συνεχίσει κιόλας. Οπότε τελευταίο μπουστέρι από το Annihilate κουτί. Φεύγει ο κωδικός, φεύγει η ενέργεια η οποία είναι psychic. Και πάμε να δούμε αν το, πώς το λένε, το απλό, το base set, το Scarlet και Violet θα δώσει κάτι. Charcadet, Capsa Kid, Potion, Buizel, Silzar, Vitality Band, Toxtricity, ένα Clovitcher στο πρώτο reverse, ένα Dolph στο δεύτερο reverse και ένα Howlucha Holo στο δεύτερο reverse. Οπότε 1 στα 1 το Myth Busting επιβεβαιώνεται επιτυχημένο μέχρι στιγμής, καθώς όσο άσχημο και να ήταν το κουτί, όσο ασχημία για να έχει το Annihilate Box, δυστυχώς δεν έχει μέσα pulse. Οπότε με μόνο αυτά εδώ τα τρία, αν είχε κάτι πιο δυνατό θα ήμουν σίγουρος ότι κρύβει κάτι μέσα. Οπότε ξέρεις, όσο πιο άσχημο τόσο καλύτερο. Αλλά δυστυχώς με 2 holo και που είναι fix τα holo, δηλαδή standard θα έχει μέσα, και ένα Pikachu EX μόνο, δεν γίνεται να πούμε ότι ήταν πετυχημένο το άνοιγμα. Επομένως, ταράν, Myth Busting επιβεβαίωσης. Πετύχαμε τον πρώτο μας στόχο. Οπότε πάμε να δούμε και το δεύτερο κουτί, το οποίο αυτή τη φορά θα είναι το Mimikyu, για να δούμε αν όντως τα κουτιά αυτά είναι κενά τόσο σε ομορφιά όσο και σε hit. Λοιπόν, σκίζουμε το χαρτόνι, φεύγει. Βγαίνουν έξω τα μπουστέρια. 4 μπουστέρια. Εδώ έχουμε μεγάλη πρόμο. Εδώ έχουμε μια jumbo κάρτα η οποία θα μπει εδώ πάνω από την στίβα με τις αδιάφορες κάρτες. Λοιπόν, πλαστικά αντιγιά. Έχει 2. Γιατί έχει 2? Παίζει να γίνει λάθος. Περιμένετε. Έλα ρε, πετύχαμε error κουτί. Είχε μέσα 2, τους ξέφυγαν. Είχαμε 2 promo Grivard. Αλλά δεν έχει να λέει, οπότε είναι απλές holo. Δεν έχουν το άλλο του Primeape και του Monkey. Οπότε θαυμάστε λίγο εδώ πέρα το Mimic και το EX, το οποίο δεν είναι και καν playable κάρτα. Δεν νομίζω ότι παίζει κάπου. Θα μπει και αυτό εδώ. Άντα μπει εκεί και πάμε να δούμε τι μπουστέρια έχει το δεύτερο κουτί. Λοιπόν, έχει Silver Tempest, Brilliant, Silver Tempest και Fusion. Έχει παλιά set. Σχετικά παλιά. Από την προηγούμενη γενιά. Θα ξεκινήσω με το Fusion, το οποίο είναι το πιο πονεμένο set. Δεν μου έχει δώσει ποτέ τίποτα. Και ήδη το νιώθω λίγο χαλαρό. Άδειο set. Δεν έχει δώσει ποτέ και τίποτα, ξέρω εγώ. Οπότε δεν έχω βλέψεις και για κάτι καλό. Φεύγει ο κωδικός όμως και πρώτο μπουστέρι του Mimikyu EX κουτιού, 4 μπροστά για το cartridge και πάμε να δούμε αν θα είναι άδειο ή γεμάτο. Λοιπόν, ξεκινάμε με μια Grass Energy, Clavitcher, πώς λέγεται, Sponky Gloves, Corvi Square, Morpeko, Smirgle, Quillfish, Tynamo, Galarian Meowth, Panpour στο reverse και από πίσω έχουμε ένα Rillaboom V. Οκ, χιτάκι, απαλό χιτάκι, το οποίο θα μπει εδώ πέρα. Απαλό χιτάκι και ξεκινάει καλά, ας πούμε, το άνοιγμα. Αν συνεχίσει έτσι, κάτι μπορεί να γίνει. Μπορεί και να αλλάξω γνώμη. Μπορεί όντως το Myth Busting να πάει στο κουβά. Οπότε, Brilliant Stars εδώ πέρα. Δεύτερο μπουστέρι από το Mimikyu κουτί. Όπα, γεννήθεια, πέταξε και τον κωδικό μαζί με τα σκουπίδια. Οπότε, 1, 2, 3, 4 για το cartridge και πάμε να δούμε τι έχει εδώ μέσα το μπουστέρι. Λοιπόν, ξεκινάμε με Water Energy. Ένα Execute, Weavile, Kindler, Execute, Grimer, Sneasel, Bidoof, Electabuzz, Barry στο reverse και από πίσω έχουμε ένα Simi CRV. Οκ, δεύτερο V που τυχαίνουμε. Με 2 V, αν δώσει και ένα τρίτο θα πω ότι όντως είχε κάτι μέσα. Απλά ήμασταν εμείς άτυχοι. Δηλαδή, είχε προοπτικές να δώσει pulse, αλλά εμείς είχαμε κακά pulse, αδύναμα pulse. Οπότε, είμαστε 50-50 και έχουμε άλλα 2 μπουστέρια. Έχουμε ένα ακόμα Silver Tempest. Βασικά έχουμε τα 2 Silver Tempest, τι λέω. Γιατί ανοίξαμε Brilliant και Fusion. Οπότε πάμε να δούμε αν τα Silver Tempest θα έχουν κάτι μέσα. Πρώτο μπουστέρι με Silver Tempest. Λευκός κωδικός. Κακό σημάδι. Οι λευκοί κωδικοί συνήθως δεν δίνανε κάτι. Οπότε 1, 2, 3, 4 για το cartridge. Και πάμε να δούμε εδώ μέσα τι περιέχεται. Ξεκινάμε με Fighting Energy, Dracloak, Metank, Anorith, έλα, Phoebus, Noibat, έλα, Snorunt, Sandile, Fennekin, Chimecho, όπως λέγεται στο reverse και από πίσω έχουμε απλά ένα Delphox το οποίο ok, είναι non-holo και Last Pack Magic με Lugia και Silver Tempest. Πρέπει κάτι να δώσει. Λευκός κωδικός, κακός ιονός. 1, 2, 3, 4 για το cartridge και το έχω ήδη ανάποδα, ας το φέρουμε έτσι. Και πάμε να δούμε τι έχει εδώ μέσα. Psychic Energy, Braixen, Sigilyph, Golbat, Zubat, LGM, Pungus, Sandygast, Relicanth,
Radiant Tsarina και από πίσω ένα Hisuian Lilligant. Οκ, περίμενε τώρα εδώ πέρα τώρα να σου πω κάτι. Θα πω ότι το κουτί ήταν στη μέση, γιατί το Radiant είναι λίγο πάνω από το Hollow, αλλά είναι σαν V. Ωραία, το κουτί έδωσε 3 pulls, ωραία. 3 pulls και είχε τη promo του. Άδειο δεν το λες. Γεμάτο δεν το λες, σίγουρα δεν το λες γεμάτο. Ή μπορεί να πούμε ότι ήμασταν άτυχοι, γιατί άμα είχε τώρα εδώ πέρα κανένα καλύτερο pull, ας πούμε, από τα V και το Radiant, θα λέγαμε ότι πήγε καλά. Αλλά δεν μπορώ να κρίνω. Μάλλον θα χρειαζόταν ένα ακόμα Mimikyu κουτί για να βγάλουμε ασφαλές συμπέρασμα. Παρ' όλα αυτά, συγγνώμη κύριε Psyduck, με συγχωρείτε, δεν θα ξανασυμβεί. Μπορεί να ξανασυμβεί, αλλά θα με ξανασυγχωρήσετε και τότε όταν θα ξανασυμβεί. Λοιπόν, με ένα Pikachu EX το Annihilate κουτί και με αυτά τα 3 Rillaboom V, Simisear V και ένα Radiant Tsarina, δεν μπορούμε να πούμε ότι τα κουτιά ήταν γεμάτα. Επομένως, το Myth Busting πήγε πάρα πολύ καλά. Δηλαδή, ο μύθος ο οποίος μάλλον δεν ισχύει, ή αποδεικνύουμε μάλλον έμπρακτα εδώ πέρα με το τεστ που κάναμε ότι δεν ισχύει, είναι ο εξής. Λέγεται ότι τα άσχημα κουτιά έχουν μέσα pulls. Ορίστε 2 άσχημα κουτιά, ορίστε 2 πολύ άσχημα κουτιά, τα οποία όπως βλέπετε μέσα δεν είχαν pulls. Τώρα μην κοροϊδευόμαστε, αυτά εδώ δεν δίνουν ούτε καν το 1/5 της αξίας που δίνεις για τα κουτιά πίσω. Επομένως, όντως πετυχημένο το Myth Busting. Εδώ να πέσουν corners, παρακαλώ, να πέσουν χειροκροτήματα, δεν ξέρω τι θα πέσει. Τέλεια. Άρα, μια ακόμα φορά που κάνουμε Myth Busting, μια ακόμα φορά που επιβεβαιώνουμε ότι ο ανεπιβεβαίωτος κανόνας είναι επιβεβαιωμένα ανεπιβεβαίωτος. Δεν ξέρω ούτε εγώ καν τι είπα τώρα. Επομένως, Myth Busting πετυχημένο. Όντως, τα άσχημα κουτιά δεν δίνουν πάντα pulls. Επομένως, αυτό ήταν και το βίντεο για σήμερα. Μέχρι το επόμενο βίντεο να προσέχετε και να είστε πάντα καλά. Ήμουν ο Τετράκαλος. Γεια σας.